ξεκινάμε μια πνευματική πορεία για να κάνουμε ένα προσκύνημα στον Άγιο Νεκτάριο στα Χανιά της Κρήτης. Η Μεγαλόνισσος Κρήτη του Αποστόλου Παύλου, πρώτου επισκόπου της Κρήτης Τίτου και των πολλών μαρτύρων και οσίων, η Κρήτη των μοναστηριών και των πολλών εκκλησιών, η Κρήτη η Αγιοτόκος και Αγιώνυμος. Να προσκυνήσουμε ένα ναό ενοριακό, προσκυνηματικό και ιδρυματικό. Ένα ναό ο οποίος είναι ο πρώτος σε όλον τον κόσμο που ανοιγέρθη προς τιμήν του θαυματοβρίτη Αγίου Νεκταρίου. Ξεκίνησε η ανέγερσή του το 1960 και αποπερατώθη το 1962 επί Νικηφόρου Αρχιερέως Μητροπολίτου Κιδωνίας και Αποκορώνου. Η ευλογία δίδεται από τον γέροντα Αμφιλόχιο Μακρύ, ο οποίος έρχεται στα Χανιά ως πνευματικός την δεκαετία του 1950. Δημιουργείται ένας κύκλος. Ο γέροντας φιλοξενείται στην οικία Στεφάνου και Μαρίκας Κουφάκη. Ανθρώπων με ευσέβεια, πίστη και ευλάβεια πολύ. Ο Θεός δεν τους χάρισε παιδιά και έτσι οι υποχρεώσεις είναι λιγότερες. Ξεκινούν να ηγούνται της κατά Χριστόν παρέας. Φτιάχνεται η πρώτη εικόνα προς τιμήν του Αγίου το 1957 στην σκήτη Αγίας Άννας του Αγίου Όρους. Όλη η παρέα συνάζεται και κάνει παρακλήσεις στον Άγιο. Λίγο αργότερα ανεγείρει ένα μικρό εκκλησάκι όπου συνάζονται για τις παρακλήσεις και θείες λειτουργίες προς τιμήν του Αγίου. Ο γέροντας Αμφιλόχιος προτείνει τον ερχομό του Ιερού Λειψάνου. Έχει πρόσβαση στο μοναστήρι του Αγίου στην Αίγινα. Ο Άγιος ήταν ο γέροντάς του. Και πράγματι, σε λίγο διάστημα, 29 Δεκάτου 1960, καταφθάνει το Ιερόν Λείψανον. Ένα σπόνδυλας του Αγίου με ευωδία περισσή. Αρχίζουν τα θαύματα το ένα πίσω από το άλλο. Ο γέροντας ευλογεί την ανέγερση νέου ναού, του νυν υπάρχοντος, και κάνει τον αγιασμό για τον θεμέλιο λίθο. Ο ναός είναι περικαλής, βασιλικού ρυθμού, με ωραία ξυλόγλυπτα του Καβρουλάκη και τοιχογραφίες του Καρτάκη. Έχει παρεκκλήσια τον Άγιον Νίκονα τον Μεδονοίτε, τον Όσιον Ιωάννη τον Ερημίτη και στην κατακόμβη του ναού την Αγία Φιλοθέη, της οποίας υπάρχει και τεμάχιον του Ιερού Λειψάνου της. Οι προσκυνητές γίνονται όλο ένα και περισσότεροι. Τα θαύματα του Αγίου συνεχίζουν και αυξάνονται. Ο Άγιος γίνεται γνωστός από τα Χανιά σε όλη την Κρήτη, αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Γίνεται επίσης γνωστός έως τα πέρατα της οικουμένης. Μια ολόκληρη αλληλογραφία αρχίζει και υπάρχει με χιλιάδες ανθρώπους ανά τον κόσμο και στείνεται μια γραμματεία με την εποπτεία της κυρίας Μαρίκας προκειμένου να ανταποκριθεί στις ανάγκες. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι ευεργετημένοι από τον Άγιο, ζητούν ευλογία το λαδάκι του ή μια εικονίτσα του. Αυτό το λαδάκι από την κανδύλα των Ιερών Λειψάνων του φτάνει ως την άκρη του κόσμου και σταυρώνονται οι ασθενείς και γίνονται καλά. Από τότε έως και σήμερα συνεχίζεται η αλληλογραφία με χιλιάδες ανθρώπους σε όλον τον κόσμο.
η κυρία Μαρίκα Κουφάκη ξεκινά μια διακονία στον Άγιο Νεκτάριο, η οποία κράτησε 50 ολόκληρα χρόνια, με πίστη και αφοσίωση. Υπηρετεί τον Άγιον με μια παρέα εκλεκτή συνεργατών της, πιστών και αφιερωμένων, και εργάζονται τη φιλανθρωπία σε όλους τους τομείς της. Ιδρύουν τον Χριστιανικό Σύλλογο ο Άγιος Νεκτάριος και δι' αυτού διακονούν τον άνθρωπο παράλληλα με τον Ιερό Ναό και τους εκάστοτε ιερείς. Σημαντική η προσωπικότητα του πατρός Μάρκου ως προϊσταμένου του ναού, ο οποίος και αυτός 50 ολόκληρα χρόνια εργάζεται ως ο καλός ποιμήν εις το ποίμνιον του Ιησού Χριστού. Μαζί του ο πατήρ Χρύσανθος, και αυτός άλλα τόσα χρόνια εργάτης εις τον αμπελώνα του Κυρίου, και άλλοι βεβαίως ιερείς με προσφορά και έργων σε τόσους προσκυνητές, αλλά σαφώς και εις τους ενορίτας της ενορίας που δημιουργήθηκε γύρω από τον ναόν. Όλοι μαζί, η εκλεκτή συνοδεία του Αγίου Νεκταρίου, εργάζονται ταπεινά και αποδοτικά σε δύο μεγάλους τομείς: την λατρεία του Θεού και την φιλάνθρωπη υλική προσφορά στον αναξιοπαθούντα άνθρωπο. Οι ιερείς εις των ναών με την μυστηριακή ζωή επί καθημερινούς βάσεως, και η κυρία Μαρίκα με την παρέα της του Χριστιανικού Συλλόγου στα φιλάνθρωπα έργα, έργων ευλογημένων. Πέρασαν τα χρόνια και η κυρία Μαρίκα πλήρης ημερών ανεχώρησε από τον παρόντα κόσμο στον αιώνιο το 2008, αφού γίνεται η κουρά της σε μοναχή με την ονομασία Αμφιλοχία. Πριν την αναχώρησή της είδε την χαρά να εκλεγεί επίσκοπος ένας κληρικός, ο οποίος από μικρό παιδί είχε ανατραφεί στον χώρο του Αγίου Νεκταρίου. 3 αδέρφια, 2 αγόρια και ένα κορίτσι, ορφάνεψαν από τον πατέρα τους, ο οποίος εκοιμήθη πολύ νωρίς, και η μητέρα τους, η κυρία Αντωνία, αφιερώθηκε στον Άγιο και εντάχθηκε στην εκλεκτή παρέα της κυρίας Μαρίκας. Προσέφερε στον Άγιο και προστάτευσε τα παιδιά της κοντά του. Τα αγόρια με τη σειρά τους αφιερώθηκαν στην εκκλησία, έγιναν μοναχοί, και ιδού ο ένας εκ των 2, ο πατήρ Δαμασκηνός, αξιώνεται να γίνει ο επίσκοπος των Χανίων, ο επίσκοπος της επαρχίας Κιδωνίας και Αποκορώνου. Αυτός λοιπόν διαδέχεται το έργο της γερόντισσας Αμφιλοχίας, η οποία 1 χρόνο μετά την εκλογή και χειροτονία του αναχωρεί στην ουράνια πατρίδα. Ο Μητροπολίτης Δαμασκηνός οργανώνει, παρακολουθεί, διευθύνει όλο το έργο, ακούει τα θέματα που προκύπτουν και με την πατρικότητα και την αγάπη που τον διακρίνει, κατευθύνει τα πράγματα ακολουθώντας τις ευλογημένες γραμμές που είχαν χαραχθεί τόσα χρόνια. Με τον πατέρα της επιγεινός κοινή ο Υιός, και ο εαλβούλητε ο Υιός αποκαλύψε. Η Θεία Λειτουργία είναι η βασική προϋπόθεση για το ξεκίνημα της ημέρας, κάθε ημέρας. Και έτσι υπάρχει ο Χριστός παρών
με το σώμα του και το αίμα του. Η μεγίστιε εξ όλων των ευλογιών. Ο Χριστός είναι ο σωτήρας. Αυτόν θέλουμε να είναι παρόν, ώστε όλες οι κινήσεις μας και οι πράξεις να είναι κάτω από την σκέπη του και την ευλογία του. Να ξέρουμε ότι κάθε τι που κάνουμε είναι κατά Θεόν. Το γνωρίζουν οι χριστιανοί μας και έρχονται εκ της ενορίας, αλλά και από όλη την πόλη των Χανίων και ακόμη από μακρινές περιοχές, αφενός να προσκυνήσουν τον Άγιο Νεκτάριο και αφετέρου να λειτουργηθούν. Βλέπεις ήσυχα και ταπεινά πολλοί πιστοί να προσέρχονται στην Θεία Λειτουργία, κάποιοι από αυτούς να παίρνουν τα άχραντα μυστήρια, την ευλογία του Χριστού και να προχωρούν μετά στην ημέρα τους με όλες τις εργασίες που έχουν. Ο Χριστός είναι παρόν, ευλογεί, αγιάζει και επιστατεί δια του πολιούχου Αγίου του Νεκταρίου του Θαυματουργού όλο το έργο. Το μυστήριο της Ιεράς Εξομολογήσεως είναι αυτή καθεαυτή η δύναμη και παρουσία του Ιησού Χριστού, η οποία συγχωρεί τον μετανοημένο αμαρτωλών άνθρωπον, καθώς απέσταλκε με ο Πατήρ, καγώ πέμπω ημάς. Και άντινον αφίδατας αμαρτίας, αφίεντε αυτής, άντινον κρατείτε και κράτηντε. Συγχωρημένοι όντες, έχουμε τον παράδεισον ανεωγμένον δι' ημάς. Οι ιερείς του υψίστου έχουν την θεϊκήν εξουσίαν, την άνωθεν δεδομένη, να συγχωρούν τους ανθρώπους και να είναι συγκεχωρημένοι από τον Χριστόν. 3 ιερείς πνευματικοί διακονούν το ιερόν μυστήριον καθημερινά και δέχονται τους πιστούς. Όλοι ξέρουν πια ότι στον Άγιο Νεκτάριο θα βρουν καθημερινά την Θεία Λειτουργία και τον πνευματικό να τους περιμένει. Να πούν το παράπονό τους, το πρόβλημά τους, τον αγώνα της ζωής τους, κυρίως όμως να πούν τις αμαρτίες τους και να πάρουν τη συγχώρηση. Αναχωρούν ανανεωμένοι με πρόσωπα χαρούμενα και φωτεινά. Κάθε Τετάρτη Εσπέρας, μαζί με τον Εσπερινό, γίνεται η παράκληση στον Άγιο Νεκτάριο. Ο ίδιος έχει αποκαλύψει ότι είναι ο ταχύτερος Άγιος. Όταν τον παρακαλούμε, προστρέχει και θαυματουργεί. Ουδέν ανίατον δια τον Άγιο Νεκτάριο. Στις αρρώστιες δίδει την υγείαν και στα αδιέξοδα ευρίσκει την λύση. Στις άτεκνες δίδει τέκνα και στις θλίψεις δίδει παρηγορίαν. Μαζεύονται οι πιστοί, κάνουν παράκληση και ο Άγιος δεν σταματά την χάρη του. Πολλά εκ των αποδεικτικών των θαυμάτων του υπάρχουν εκτεθειμένα στην κατακόμβη του ναού, όπου είναι και το παρεκκλήσιον της Αγίας Φιλοθέης. Κάθε μήνα, την πρώτη Τετάρτη, μαζί με την παράκληση, έχουμε το Ιερόν Ευχέλαιον. Ένα μυστήριο της Εκκλησίας μας για την θεραπεία των ασθενειών του σώματος, αλλά και για τη συγχώρηση πλημελημάτων, τα οποία πέρασαν στη λύθη και δεν μπορέσαμε να εξομολογηθούμε. Και βέβαια κάθε μήνα ο αγιασμός,
για να αγιαζόμαστε με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, το οποίον κατέρχεται εντός του ύδατος. Αγιαζόμαστε είτε ραντιζόμενοι είτε πίνοντας τον αγιασμό. Φεύγει ο διάβολος, διότι δεν αντέχει την χάρη του Αγίου Πνεύματος επάνω μας. Αλλά εκεί που η προσέλευση των πιστών μας είναι αθρώα, είναι κατά την πανήγυρη του Αγίου μας. Όταν είναι 8 και 9 Νοεμβρίου, παραμονή και ανήμερα, χιλιάδες οι πιστοί προστρέχουν να τιμήσουν τον τετιμημένον εκ του Θεού μεγάλο και θαυματουργό Άγιο. Είναι τόσο λαοφιλής, τόσο μεγάλος ευεργέτης εις τους ανθρώπους, ώστε οι άνθρωποι με φλόγα πίστεως και αγάπης προς Αυτόν τρέχουν να Τον προσκυνήσουν, να Του ανάψουν το κερίτον, τη λαμπάδα Τον, να Τον ευχαριστήσουν, να φέρουν τα τάματά Τον, αλλά και πάλι να Τον παρακαλέσουν για τα επόμενα θέματα της ζωής Τον, τα οποία δεν τελειώνουν. Ορθοδοξία στον αστέρα τον νεόφωτο και εκκλησία στον νεόδμητον προτύχισμα, ανυμνήσομεν καρδίας εν εφροσύνη, δοξαστής γάρ ενεργία την του Αγίου Πνεύματος, αναβλύζει η αμάτων χάριν άφθονον, της κραυγάζουσιν χέρις πάτερ νεκτάρια. Δόξα το ενεργούντι διά σου, πάσινη άματα. Μέσα στη λατρεία του Θεού ασφαλώς εντάσσεται και ο Λόγος του Θεού. Αφενός μεν λατρεύομαι, αφετέρου ομιλούμεν δια του Θεόν. Ιδιαιτέρως η Θεία Λειτουργία περιλαμβάνει λόγων, αναγνώσματα, ομιλία, κήρυγμα και μεταβολή των τιμίων δώρων σε σώμα και αίμα Χριστού. Όλοι ενώ λατρεύουμε τον Θεόν διδασκόμεθα εκ της Εκκλησίας Του. Η διδαχή της Εκκλησίας είναι για όλους μας απαραίτητος, διότι μαθαίνουμε τι ο Θεός θέλει από μας, πώς μας θέλει, ποιος είναι ο προορισμός μας και τι υπάρχει και συμβαίνει στον ουρανό. Από αυτήν την έννοια έχουμε τα κατηχητικά μας σχολεία, τις ομιλίες μας, τις εκδόσεις βιβλίων με ομιλίες, την πνευματική συζήτηση στον καφέ της Κυριακής και πάντοτε ευκαίρος, ακέρος ακούγεται και διαδίδεται ο Λόγος του Θεού σε μικρούς και μεγάλους. Αλλά μετά τις συνάξεις μας εντός του ναού, ιδού και οι εκτός του ναού συγκεντρώσεις μας για το έργο της αγάπης, για την καλή επικοινωνία μεταξύ μας, καθώς και την άσκηση φιλανθρωπίας προς τους συνανθρώπους μας. Μια ευλογημένη παρέα, οι κυρίες της ενορίας, οι μυροφόρες γυναίκες, οι οποίες με πίστη διακονούν ανιδιοτελώς σε διαφόρους τομείς της Εκκλησίας. Κάνουν εκδηλώσεις και μαζεύουν χρήματα υπέρ του κοινωνικού έργου, οργανώνουν εκδρομές, απογευματινές, ολοήμερες ή και πολυήμερες, προσφέρουν καφέ σε όλο το εκκλησίασμα δωρεάν κάθε Κυριακή,
κρατούν το γραφείο του Χριστιανικού Συλλόγου ανοιχτό κάθε απόγευμα μέχρι αργά το βράδυ. Κάνουν τη διαλογή των μεταχειρισμένων ρούχων και πραγματικά συνδράμουν και συμβάλλουν ώστε αφενός μεν να υπάρχει η κατά Χριστόν επικοινωνία μεταξύ των ενοριτών, αφετέρου να προσφέρονται στο συνάνθρωπο αναγκαία και χρειώδη πράγματα ως ελεημοσύνη. Υπάρχει η κουζίνα με το συσίτιον. Ξεκίνησε δειλά-δειλά προσφέροντας λίγες μερίδες σε ανθρώπους με ανάγκη το φαγητό και έφτασε να μοιράζονται καθημερινά 200 μερίδες. Εάν το φαγητό μας δεν έχουμε, τότε τίθεται θέμα επιβίωσης. Ιδού η αγάπη εκείνων που έχουν και προσφέρουν και ο Άγιος Νεκτάριος ο οποίος έχει την οργάνωση και προσφέρει σε εκείνους οι οποίοι δεν έχουν. Πόση χαρά να ξέρεις ότι με αυτό το φαγητό που δίνεις κάποιοι τα καταφέρνουν και έχουν των καθημερινών άρτων των επιούσιων. Ευχαριστούμε τους προσφέροντας είτε φαγητό, είτε τρόφιμα, είτε ψωμί, είτε λαχανικά, είτε φρούτα. Ας έχουν την ευλογία του Αγίου. Το έργο αυτού του τομέως είναι ασφαλώς ουσιαστικό. Με τη βάροδο του χρόνου οι πιστοί έφερναν στα τάματά τους διάφορα ρούχα χειροποίητα ξεχωριστής αξίας, από υφαντά και κεντήματα, ρούχα που χρειάζεται την τέχνη του λαού μας για να φτιαχτούν. Οργανώθηκε το Λαογραφικό Μουσείο και πλέον εκτίθενται, διότι ως γνωρίζουμε στην εποχή μας όλα πια είναι βιομηχανοποιημένα, φτιαγμένα στις διάφορες μηχανές. Έπωψαν οι γυναίκες μας να ασκούνται στα αργόχειρα και μόνες τους φτιάχνουν με μεράκι και τέχνη ό,τι χρειάζεται να έχεις για ένα σπιτικό. Το Λαογραφικό Μουσείο της Εκκλησίας του Αγίου Νεκταρίου έχει πράγματα μεγάλης αξίας. Η νέα οικοδομή, όπως τη λέμε, ανηγέρθη στη δεκαετία του 1970 και έχει τον Ξενώνα. Πολλοί πιστοί καταφθάνουν από διάφορες περιοχές της Κρήτης ή της Ελλάδος ή και του εξωτερικού για να προσκυνήσουν τον Άγιο, να φέρουν το τάμα τους, να τον ευχαριστήσουν για τις ευεργεσίες που τους προσέφερε και να τον παρακαλέσουν για άλλα θέματα της ζωής. Δωμάτια καθαρά, απλά, με την αγάπη και τη φιλοξενία του Αγίου. Πάντοτε δε και με το φαγητό που χρειάζονται οι φιλοξενούμενοι.
ξέρουμε ότι η φιλοξενία είναι ευλογημένη, αρέσει στον Θεόν, διότι προσφέρει στον ξένο, ο οποίος βρίσκεται μακράν του τόπου του και του οίκου του. Ο Άγιος Νεκτάριος την προσφέρει μαζί με τη χάρη του και ευλόγησε ώστε να υπάρχει ξενώνας. Η εποχή της ευμάρειας έκανε τους ανθρώπους να έχουν πολλές αλλαξιές ρούχα. Πολλές φορές τα έχουν και δεν τα χρειάζονται οι άνθρωποι. Την ίδια στιγμή όμως έχουμε και τους φτωχούς, άνθρωποι που δεν μπορούν να αγοράσουν ρούχα. Ιδού το απλό έργο του Αγίου Νεκταρίου. Δέχεται από εκείνους τους οποίους έχουν και περισσεύουν. Σε ένα δωμάτιο οι καλές κυρίες τα διαλέγουν και τα χωρίζουν για να τα τοποθετήσουν σε ράφια. Ένα μικρό μαγαζί με αρκετή δουλειά, διότι πολλοί άνθρωποι που δυσκολεύονται να αγοράσουν ρούχα έρχονται και παίρνουν δωρεάν, μεταχειρισμένα μεν, αλλά καθαρά και σε καλή κατάσταση. Μια μεγάλη αποθήκη με είδη οικοσκευής. Ο τόπος μας είναι τουριστικός, πολλά ξενοδοχεία και πολλοί τουρίστες το καλοκαίρι. Τα ξενοδοχεία συχνά αλλάζουν την επίπλωσή τους, αλλά και κάποιοι στα σπίτια τους έχουν πράγματα που δεν τους χρειάζονται. Οργανώθηκε λοιπόν η αποθήκη του Αγίου Νεκταρίου με ό,τι θέλεις. Κρεβάτια, στρώματα, κουβέρτες, σεντόνια, μαξιλάρια, καρέκλες, τραπέζια, σαλόνια, ηλεκτρικά είδη, σόμπες, ό,τι φαντάζεται κανείς το οποίο υπάρχει σε σπίτι. Αυτοί που τα δίνουν δεν τα χρειάζονται, αλλά υπάρχουν και άλλοι με διάφορες ανάγκες. Πόσο χρήσιμο είναι ένα τραπέζι σε κάποιον που δεν το έχει, μια καρέκλα ή ένα κρεβάτι, μια κούνια για ένα μωρό που γεννήθηκε. Ίσως λίγο παράδοξο, αλλά έχουμε τους ανθρώπους μας που κατά διαστήματα παρουσιάζονται με ορθοπαιδικά προβλήματα. Δυστυχώς οι τραυματισμοί δεν λείπουν. Άλλος ψάχνει για ένα καρότσι, άλλος για μπαστούνι, για δεκανίκια ή για ένα πι, μέχρι να γίνει καλά. Οργανώθηκε λοιπόν η γωνιά των ορθοπαιδικών. Εξυπηρετούνται οι κατά καιρόν έχοντες ανάγκη και τα επιστρέφουν. Δεν χρειάζεται να δώσουν χρήματα για να αγοράσουν. Σε ένα ειδικό χώρο διαμορφωμένο με τα καβαλέτα, η σχολή της Αγιογραφίας. Για χρόνια λειτουργεί και υπάρχει με την ευλογία του Αγίου Νεκταρίου. Υπάρχουν κάθε χρόνο νέοι μαθητές, ενώ κάποιοι άλλοι έχουν αναχωρήσει με τις γνώσεις της Βυζαντινής Αγιογραφίας.
Είναι η παράδοση της εκκλησιαστικής ζωγραφικής και εικονογραφίας. Αλλοιώνει τα φυσικά χαρακτηριστικά και τονίζει τα υπερφυσικά. Συνδέει τον πιστό με τα ουράνια, αλλά και ιστορεί τους ναούς μας και γνωρίζουμε πάμπολα θέματα της Αγίας Γραφής δια της Βυζαντινής Αγιογραφίας. Η βυζαντινή μουσική ακούγεται στις εκκλησίες μας, εφραίνει τους πιστούς, τους κάνει μετόχους θείων νοημάτων δια της υμνογραφίας και τους βοηθά στην προσευχητική στάση τους εντός του ναού. Μελωδίες απαράμιλες στους 8 ήχους της, οι οποίες σε αναβιβάζουν στα ουράνια. Προσπαθούμε με τη σχολή εκμάθησής της, που είναι οργανωμένη, να την μεταδώσουμε και να έχουμε όχι απλώς ψάλτες, αλλά καλούς ψάλτες με γνώση μουσικής και απόδοσης κατά τον πνευματικό τρόπο της παράδοσής μας. Άσω το Κυρίο εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Πάντα στο χώρο του Αγίου μας υπήρχε σχολή εκμάθησης μοδιστρικής και εντύματος ή και πλέξιμο ακόμη. Για ένα χρονικό διάστημα υπήρξε παρακμή, αλλά και πάλι επανέρχονται τα πράγματα. Ήδη λειτουργεί σχολή μοδιστρικής και είμαστε βέβαιοι ότι θα υπάρχει σε λίγο και έντυμα με το πλέξιμο. Είναι χρήσιμα εργόχειρα. Υπάρχουν πολλές γυναίκες που τους αρέσει και έτσι έχουμε την παρέα της μοδιστρικής με μια καλή δουλειά για προσωπική εκμάθηση και γιατί όχι όποια θέλει και επαγγελματική. Οι περισσότεροι σήμερα ζητούν σχολεία και πτυχία. Οι τέχνες έχουν παραγωνιστεί και όμως τις χρειαζόμαστε. Μια από αυτές και η μοδιστρική. Τα ρούχα δεν θα πάψουν να υπάρχουν, άρα πάντα θα θέλουμε μοδίστρες. Η παραδοσιακή μας μουσική είναι στις ίδιες βάσεις και κλίμακα της βυζαντινής μας μουσικής. Εδώ στην Κρήτη η λύρα με την μελωδία της, ο συρτός, ο πεντοζάλης, το ριζίτικο είναι στον ήχο τους μια συνέχεια της ψαλμοδίας. Παλαιότερα ο ψάλτης του χωριού ήταν και ο λυράρης, τραγουδιστής.
ενδιαφέρει η διατήρηση της παραδοσιακής μας μουσικής, διότι είναι στο ήθος και τις ρίζες του λαού μας. Είναι η προσπάθεια, υπάρχει η προσέλευση και φαίνεται ότι η παράδοση συνεχίζεται και προχωρεί ελπιδοφόρα, όπως και η διατήρηση του ορθόδοξου ελληνικού πολιτισμού μας. Ο κύριος Κουστουράκης Αντώνιος, δάσκαλος συνταξιούχος, με πολύ καλή σχέση στο έργο της κυρίας Μαρίκας. Πρώτα ο πατέρας του, μετά αυτός και τώρα διαδέχεται ο γιος του, ο οποίος ως μουσικός διδάσκει στα παιδιά της στέγης του Αγίου Νεκταρίου. Έχει μια χοροδία αξιόλογη, διότι έχει το χάρισμα του μαέστρου. Όλοι μαζί σε συμφωνία με τα μαντολίνα και τις κιθάρες, σε άριστη εκτέλεση ερμηνεύουν λαϊκά τραγούδια. Αγαπούν και σέβονται τον Άγιο Νεκτάριο και βρήκαν εδώ μια γωνιά για τα μαθήματά τους και την ετοιμασία τους για εκδηλώσεις, συναυλίες. Προσκεκλημένοι στην πόλη μας και Αλαχού, είναι εκατοντάδες το κοινό που τους περιμένει και τους παρακολουθεί με θαυμασμό και αγάπη. Θα ήταν παράληψη να μην υπούμε για τις εκδόσεις των βιβλίων μας, των ημερολογίων και τους κατά καιρούς καρτών για ευλογία και διάδοση θεμάτων. Ξεκινήσαμε καταγράφοντας τα θαύματα του Αγίου μας. Σε παλαιότερα χρόνια έχουν εκδοθεί 5 τόμοι. Μετά τα θαύματα καταγράφονταν σε κασέτες και CD, σήμερα πάλι σε βιβλία. Αλλά και άλλα βιβλία με τη διδαχή της Εκκλησίας μας, στηριγμένα στον Ευαγγελικό Λόγο, έχουν εκδοθεί με σκοπό την διάδοση του Λόγου του Θεού. Η γραμματεία μας, όπως έχει στηθεί πάντα με πολλή δουλειά, ιδιαιτέρως η απάντηση στις επιστολές που έρχονται προς τον Άγιο. Πολλοί άνθρωποι ανά τον κόσμο ζητούν την παρηγορία, ζητούν λόγο αγάπης, λόγον εκκλησίας, λόγον απαντητικό σε θέματα προσωπικά τους, ζητούν πάντα δε τη σύνδεσή τους με τον Θαυματουργό Άγιο και ζητούν την ευεργετική παρέμβασή του στη ζωή τους. Η ακτινοβολία του Αγίου μεγάλη,
Όταν ήταν μικρός στην ποδιά της γιαγιάς του, ενώ έλεγαν τον 50ο ψαλμό, μικρό παιδί τότε ο Άγιος έλεγε «Διδάξω ανώμους τα σοδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι». Αυτό το έργο επετέλεσε στη ζωή του Άγιος, αυτό επιτελεί και από τον ουρανό, οι άνθρωποι να οδηγούνται στον Θεό. Αφήσαμε στο τέλος το κεντρικότερο έργο της φιλανθρωπίας που έχει επιτελεστεί και επιτελείται από την χάρη του Αγίου Νεκταρίου. Η προστασία, η μέριμνα και φροντίδα σε κορίτσια τα οποία για διάφορες συγκυρίες της ζωής στερούνται την οικογένεια. Στερούνται τον πατέρα και την μάνα που τα έχουν γεννήσει. Ξεκίνησε η στέγη κοριτσιού του Αγίου Νεκταρίου. Η κυρία Μαρίκα παίρνει την ευλογία από τον γέροντα Φιλόχιο. Ρωτάει και τον γέροντα Πορφύριο, ο οποίος της λέγει χαρακτηριστικά «Κτίσε τις φωλιές εσύ και τα πουλάκια μόνα τους θα έρχονται για να μείνουν». Αργότερα ο γέροντας Αμφιλόχιος θα ομολογήσει «Το μεγαλύτερο θαύμα του Αγίου Νεκταρίου είναι το ίδρυμά του στα Χανιά». Βασικότερο εξ όλων των ρόλων έχει η κυρία Μαρίκα. Είναι η μάνα των παιδιών, η μανούλα όπως την αποκαλούσαν τα παιδιά. Γεμάτη με στοργή, τρυφεράδα, καλοσύνη και αγάπη περισσή, προσφέρει τον εαυτόν της στα παιδιά και αναπληρώνει τα ελείποντα. Ανατρέφει προσφέροντας ό,τι προσφέρει μια οικογένεια στα παιδιά της. Πάνω από 1000 παιδιά έχουν περάσει από τη στέγη του Αγίου. Περισσότερο από 100 έφυγαν αφού έγινε ο γάμος τους. Ο ίδιος ο Άγιος Νεκτάριος σε αποκάλυψή του λέγει «Αυτά τα παιδιά είναι δικά μου παιδιά». Γι' αυτό και όλη η φροντίδα από πλευράς οικονομικών είναι αποκλειστικά δική του. Ποτέ κανένας φορέας δεν έχει χρηματοδοτήσει αυτό το ίδρυμα. Αυτή η στέγη κοριτσιού συνεχίζει και σήμερα το ίδιο έργο και τώρα έχουμε παιδιά τα οποία προστατεύονται κάτω από την χάρη του Αγίου. Εκλεκτών επίσης προσωπικό, απλές συνοδοί των παιδιών αλλά και επιστημονικό προσωπικό με ενδιαφέρον και αγάπη προς τα παιδιά εργάζονται στη μεγάλη αυτή προσφορά προς τον άνθρωπο. Προσευχόμεθα πάντα ο Άγιος να είναι παρόν και να συνεχίσει στους χαλεπούς καιρούς μας να βοηθά τους ανθρώπους μέσα από τούτη την γωνιά που ο ίδιος επέλεξε. Αμήν.